περιφερειάρχης και απευθύνεστε σε όλο το σώμα, σε όλους τους εκλεγέντες, να προηγηθεί η διαδικασία της ορκομοσίας και των... Υπάρχει ένα δημοτυπικό και το τηρήσουμε. Σας παρακαλώ να προηγηθεί η διαδικασία ορκομοσίας των συναδέλφων με πολιτικό όργο και βεβαίως να πούμε μετά στην τοποθέτησή σας. Να διαβάσετε δυνατά στο μικρόφωνο. Το μικρόφωνο, κύριε Περιφερειάρχη, είναι η υποβάθμιση της δημοκρατίας, κύριε Περιφερειάρχη, αυτή τη στιγμή. Υποβαθμίζεται την δημοκρατία. Ξεκινάτε με θεσμική απόφαση. Όταν αποχωρούν οι ιεράρχες και ακολουθεί η πολιτική διαδικασία, υποβαθμίζει τη δημοκρατία. Το ευρωπαϊκό κεκτημένο της νεωτερικότητας και του ευρωπαϊσμού. Παραβιάζεται κάθε κανόνα, εκπλήσωμαι. Πιστώ στην πατρίδα, να υπακούω στο Σύνταγμα και στους νόμους και να εκπληρώνω τίμια και ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Καλή δύναμη σας.